που έχουμε μπροστά μας ακόμα έναν ευρωπαϊκό αγώνα. Παίζουμε απέναντι σε μια καλή ομάδα με αρκετό ενθουσιασμό. Πιστεύω όμως ότι η δική μου ομάδα μπορεί και έχει όλα αυτά για να περάσει στην επόμενη φάση. Εγώ και οι ποδοσφαιριστές μου θέλουμε και καλούμε τον κόσμο να έρθει στο γήπεδο. Αν μπορούμε όσο πολλοί κόσμος να καταπεθεί στο γήπεδο, τόσο καλύτερο για μας. Θέλουμε τον κόσμο. Είναι ό,τι πιο ωραίο να παίζει σε ευρωπαϊκά παιχνίδια με τόσο πολύ κόσμο. Ευχαριστώ, Έλια. Μπορώ να πω τεράστια αποτυχία μου, ήθελα να σκέφτομαι ότι θα χάσω. Πάντα έχω στο μυαλό μου ότι πάω να κερδίσω και αυτό θα κάνω. Δεν θέλω ούτε να βάλω εαυτό μου να σκέφτεται αυτά τα πράγματα, ούτε νομίζω κάποιον μπορεί να σκέφτεται αυτά τα πράγματα. Εντάξει, αυτοί που έμειναν έξω, έχω ένα ρόστερ με πολλούς ποδοσφαιριστές, επέλεξα τους συγκεκριμένους, επέλεξα δύο παιδιά να μείνουν έξω σε αυτό το συγκεκριμένο παιχνίδι, είναι καθαρά δική μου λόγη. Εντάξει, δεν μπορεί να κάνει άλματα το πιο έτοιμοι, πόσο έτοιμοι είναι, αλλά είμαστε έτοιμοι αυτό το παιχνίδι και μπορούμε να το περάσουμε. Δεν έκανα παιχνίδι τη συγκεκριμένη ημέρα για να κρύψω κάτι. Εγώ ήθελα να πάρω την πρόκληση, την πήρα, είμαστε όλοι ευχαριστημένοι και ο στόχος μας είναι στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Δεν μ' άρεσε να πιενωρίσω. Ήδη ο στόχος επιτεύχθηκε, είμαστε χαρούμενοι που περάσαμε, είμαστε χαρούμενοι που θα παίξουμε ένα ακόμα ευρωπαϊκό παιχνίδι. Όντως άλλως αυτό ήταν ο στόχος μας, όχι προσωπικά μόνο εμένα, αλλά και των παιδιών. Εμείς, ξαναλέω, είμαστε ευχαριστημένοι. Τώρα σας είπα, για θέμα είναι πολύ γρήγορα. Εμείς ξανά θα είμαστε στο στόχο μας. Αυτό που θέλουμε να παίξουμε θα περάσουμε. Πρέπει να καταλάβετε ότι παίρνουν ποδοσφαιριστές που ακόμα δεν έχουν μπήκαν ποδοσφαιριστές από το πρώτο παιχνίδι και στο δεύτερο που δεν έχουν ούτε φιλικό με ένα μεταξύ τους. Άρα είναι πολλά δύσκολο να παίξεις στον τρόπο ποδοσφαίρο. Πρέπει να κυνηγήσουμε την ουσία. Γι' αυτό θα κάνουμε. Αυτό είναι ότι εμείς σεβόμαστε τον κάθε αντίπαλο παιδιά, τον οποιοδήποτε αντίπαλο, με σοβαρότητα και βάθος και δύναμη θα τα αντιμετωπίσουμε και στον αντίπαλο. Το μήνυμα που θέλω να στρέφω. Εμείς προσπαθούμε την ενέργεια του κόσμου να τη φέρουμε θετικά. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε από την πρώτη μέρα που πήγα στο Λιασκούλος και νομίζω σιγά σιγά θα καταφέρουμε αυτό. Δουλεύω πάνω σε αυτό. Είναι χαρά μας να έρχεται ο κόσμος στο γήπεδο. Πρέπει να είναι χαρά μας. Hello. I think everybody knows how important the match will be on Thursday for the club. Όλοι γνωρίζουν πόσο σημαντικό παιχνίδι είναι της Πέμπτης για το Σύλλογο. I think we will be prepared very well. Θα είμαστε έτοιμοι σε πολύ καλό επίπεδο. We know about the strengths and of the team. Γνωρίζουμε τις δυνατότητες του αντιπάλου. I can say that everybody of us is very focused and concentrated on this match. Είμαστε όλοι πολύ συγκεντρωμένοι για αυτό το παιχνίδι και αφοσιωμένοι σε αυτό το παιχνίδι. And we want to reach the big target to pass this level and get into the next playoffs. Και θέλουμε πάρα πολύ να πετύχουμε το στόχο της πρόκρισης στην επόμενη φάση. It's not on me to say how I played. It was from the point of the condition, it was okay. I felt very good. The teammates helped me a lot, and that is very important to me. That if I have any questions, they help me, and that I feel very comfortable. And yeah, the other things you have to ask the coach how I played. Δεν θέλω εγώ να κρίνω την απόδοσή μου. Για την φάση στην οποία βρισκόμαστε νιώθω άνετα στο γήπεδο. Το θετικό είναι ότι οι συμπαίκτες μου με στήριξαν και με βοήθησαν πολύ και γενικά στην όλη μου προσαρμογή, ό,τι ζήτησα, ό,τι βοήθεια ζήτησα, ό,τι είχα ρωτήσει, αμέσως με βοήθησαν και με έκαναν να νιώσω πάρα πολύ όμορφα. Για την απόδοσή του επανέλαβε ότι δεν θέλει να πει κάτι, προπονητής είναι αυτός που θα τον κρίνει.